Δεν μπορείτε να διανοηθείτε πόσο σημαντικό και σοβαρό είναι να προστατέψει τον εαυτό σου από τον κόσμο. Αρκεί ένα λάθος από αφέλεια, ασυνείδητα, μη γνωρίζοντας τι θα ακολουθήσει, θα επιφέρει συνέπειες με τις οποίες θα είσαι αναγκασμένος να ζήσεις για μια ζωή. Μας κακομεταχειρίζονται με τον κάθε δυνατό τρόπο. Μας στερούν την αληθινή αρχαία γνώση. Ότι δηλαδή είμαστε μαγικά πλάσματα με άπειρες ικανότητες. Ασύλληπτες δυνατότητες. Μπορούμε να κάνουμε κάθε σκέψη μας πραγματικότητα. Μπορούμε να κινήσουμε βουνά. Μπορούμε να επικοινωνήσουμε με ζωντανά πλάσματα από άλλους κόσμους μέσω τηλεπάθειας. Ζωντανά όντα. Στερούν την νοημοσύνη μας αρχικά με τα εμβόλια, από τα οποία χιλιάδες παιδιά έχουν γίνει ανάπηρα. Δεν μιλάω για τα εμβόλια του κορονοϊού. Ύστερα μεγαλώνοντας καταναλώνουμε συνεχώς χημικά, ακόμα και στον αέρα που αναπνέουμε, τα οποία κόβουν τη σύνδεση με τον πνευματικό κόσμο, με το σύμπαν, τη φύση. Μας βασανίζουν, θέλουν να υποφέρουμε, να τους παρακαλάμε για βοήθεια και αυτοί να μας δίνουν περισσότερα χημικά για τα οποία πρέπει να λέμε και ευχαριστώ. Συλλογιστείτε ότι παλιά οι άνθρωποι ζούσαν 300 χρόνια και τώρα επιβιώνουν μόνο όσοι έχουν δυνατό νοσοποιητικό. Εκγενετής, διατηρώντας την αντιληπτική τους ικανότητα σε μια ισορροπία, όσο αυτό είναι εφικτό, αφού παρεμβαίνει και το σήμα του ίντερνετ, με το οποίο καίνε τους ανθρώπους από μέσα. Όλα γίνονται για να μας πείσουν πως το παράλογο είναι λογικό. Να επικρατήσει η ψυχιατρική και οι κρατικές υπηρεσίες να μας ελέγχουν με τη θέλησή μας, ώστε να γίνουμε όλο και πιο άχρηστοι. Όπου κι αν κοιτάξεις, προωθείται το πορνό. Όλοι οι χαμηλού επίπεδου συνειδησιακά είναι τοξικομανείς και σκέφτονται μόνο ανομαλίες. Και αυτό είναι το επιθυμητό αποτέλεσμα των όσων διοικούν τις κρατικές υπηρεσίες. Εγώ είμαι με τους ανώνυμους.